κοινωνία ακόμη. Έχουμε κάνει βήματα, αλλά όχι όσα πρέπει. Αλλά δυστυχώς η κακοποίηση μπορεί να μιλάμε το τι είναι έξω στην κοινωνία. Για τους ανθρώπους όμως που την περνάνε είναι ίδια. Δυσκολεύεται και ασχημένη πάρα πολύ η ζωή τους. Αυτό το λέω εγώ, Νίκο, γιατί όταν πήγαινα στην 6η Δημοτικού, την συμμαθήτριά μου 13 χρονών, γιατί ήταν μεγαλύτερη, ήταν από την Γκάμπια η κολλητή μου, η φίλη, την βίασε ένας άνθρωπος και από τότε είχε αλλάξει η ζωή της πάρα πολύ. Δυστυχώς. Και φαντάσου τώρα, δηλαδή, σε ένα παιδί που ήταν 13 χρονών. Δυσκολίες γενικά στην καριέρα σου. Αντιμετώπισες, ένιωσες κάποιες στιγμές ότι σου βάζουν εμπόδια για να μην προχωρήσεις. Κοίτα, και μόνη μου έβαλα εμπόδια. Και μου βάλανε. Μόνη σου τι εννοείς, με ποιο τρόπο. Ξέρω εγώ με τους τρόπους, δηλαδή δεν είναι και κάτι που θα ήθελα να το πολύ αναλύσω. Γιατί το λέω αυτό, Νίκο, γιατί... ότι σε κάποιες φάσεις έβαλες άλλες προτεραιότητες. Και όχι μόνο άλλες προτεραιότητες, σκεφτόμουν λάθος, κόλλησα κάπου. Το θέμα είναι όμως ότι πρέπει να τα βλέπεις. Ό,τι έχω κάνει στη ζωή μου, φταίω εγώ για όλα. Και τα καλά και τα άσχημα, γιατί τα επιτρέπω να συμβαίνουν στη ζωή μου. Και ό,τι λάθος θα κάνω, θέλω να δω, θέλω να μάθω και θέλω να βελτιώνομαι. Η δουλειά μου σαν άνθρωπος πάνω στη γη είναι να διορθώνω τα άσχημα πράγματα και τα καλά να τα προσφέρω παρακάτω. Πες μου για τον Ανδρέα. Λοιπόν, πάμε να πούμε πιο ωραία και χαρούμενα πράγματα. Τι θες να σου πω για τον Ανδρέα. Να μου πεις πώς γνωριστήκατε, να μου πεις πώς είναι η ζωή μαζί του, να μου πεις τι ήταν αυτό που σε τράβηξε κοντά του. Κοίτα, θα ξεκινήσω... ότι μας γνώρισαν ουσιαστικά ο παιδικός του φίλος από το κολέγιο και η κολλητή μου φίλη, που είναι ζευγάρι. Ο Ανδρέας χωρισμένος και εγώ ελεύθερη. Βγήκαμε 2-3 φορές για φαγητό, η ευγένειά του, όλο αυτό το γοητευτικό. Εντάξει, με κέρδισε. Μ' αρέσει το γέλιο σου και το βλέμμα σου όταν τα περιγράφεις. Βλέπεις ότι αρχίζουν και γυαλίζουν τα ματάκια μου τώρα. Παίρνεις πονηρό ύφος. Ναι, εννοείται. Τον ζηλεύεις? Είμαι λίγο κτητική, θα έλεγα. Δεν θα έπρεπε αυτός να σε ζηλεύει, όχι, γιατί εσύ είσαι στάρ. Εμφανίζεσαι παντού. Είμαστε καλά, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, παράδειγμα λέω τώρα. Όταν σε βλέπει, ας πούμε, να κάνεις ένα χορευτικό στο θέατρο ή σε μια δουλειά. Oh, είσαι... καθόλου δεν έχει θέματα με αυτά. Ούτε με το ντύσιμο, ούτε με το αν κάνεις μια σεξι εμφάνιση, ούτε με το αν έχεις ένα συμπροταγωνιστή. Εδώ φιληθήκαμε με το Σάκη στο στόμα πάνω στη σκηνή και λέει «Α, τι ωραία!» Έκανες και αυτό. Ναι, στα γενέθλιά μου παίζει, νομίζω έχει παίξει και παντού και στα social ωραία, και τα λοιπά. Ναι. Και εσύ το πίστεψες. Εντάξει, δεν ξέρω. Πρέπει να στον πάρω με ένα τηλέφωνο. Δεν ξέρω. Όχι, δεν έχουμε. Αστειεύομαι. Όχι, δεν έχουμε. Γνωριστήκαμε και αρκετά όριμοι άνθρωποι. Αυτό ξέρω και εγώ τη δική του δουλειά. Σε εμπιστεύεται. Αυτό, ναι. Αυτό εννοείς. Η εμπιστοσύνη είναι ένα μεγάλο πράγμα. Είναι θεμέλιος λίθος, ναι, σε μια σχέση. Είναι. Τι ξεχωρίζεις σε αυτόν? Τώρα που έχετε πια ζήσει 9 χρόνια. 9 χρόνια. Ποια είναι τα θετικά του? Για τα θετικά του είναι ότι ο Ανδρέας είναι ένα πολύ θετικό πλάσμα. Όταν βλέπω ότι κάτι δεν πάει το δρόμο που πρέπει, θέλω να το γυρίσει τούμπα. Ας πούμε, με έβλεπε εμένα στην καραντίνα, την πρώτη καραντίνα, γιατί δεν πέρασα πολύ καλά στην πρώτη καραντίνα. Είχα διαβάσει κάπου, είχες δηλώσει ότι στην πρώτη καραντίνα κόντεψες να την πάθεις την κατάθλιψη. Ψιλομπήκα η αλήθεια. Ναι. 2 πρώτες εβδομάδες ήταν τέλειες, γιατί ξεκουράστηκα. Και βρεθήκατε και παραπάνω μαζί. Βρεθήκαμε και παρέα, εννοείται. Εντάξει, ο Ανδρέας...